Τα Dance Club είναι η μοναδική αλυσίδα σχολών χορού στην Ελλάδα, όπου έχουμε 24 παραρτήματα εδώ, μέσα στο Λεκανοπέδιο της Αττικής για εσάς και 2 στην Πάτρα, και μπορείτε να κάνετε μαθήματα χορού σε όλους τους κοινωνικούς χώρους. Είτε διεθνείς, είτε ξένους δηλαδή, είτε ελληνικούς, εμείς είμαστε η μοναδική αλυσίδα που διδάσκουμε όλη την γκάμα των δημοφιλέστερων κοινωνικών χορών. Δηλαδή αυτούς που οπουδήποτε και αν βρεθείτε θα ακούσετε σαν μουσική και θα έχετε την επιθυμία να σηκωθείτε και να χορέψετε μαζί με τους φίλους σας. Στα Dance Club λοιπόν διδάσκουμε Latin, ευρωπαϊκούς, μοντέρνους, oriental, hip hop, αργεντίνικο, salsa και εν γέννη όλους τους δημοφιλέστερους ξένους χορούς, διεθνείς χορούς. Επίσης, όσον αφορά τους ελληνικούς χορούς, αυτό που έχουμε σαν πρόγραμμα είναι πλήρες, διότι έχουμε και λαϊκούς και παραδοσιακούς. Διότι, όπως ξέρετε πάρα πολύ καλά, σε όλα τα γλέντια θα ακούσουμε και ζεϊμπέκικο, που ανήκει στην γκάμα των λαϊκών χορών, και χασάπικο, και σιρτάκι, και χασαποσέρικο, αλλά θα ακούσουμε όμως και τσάμικο, καλαματιανό, κριτικά, ποντιακά. Όλους και αυτούς και άλλους χορούς διδάσκουμε στα Dance Club, γι' αυτό σας παροτρύνουμε να έρθετε να ξεκινήσετε τώρα χορό. Έτσι λοιπόν, απόψε για εσάς, έχουμε μια ιδιαίτερη προσφορά. Σας προσφέρουμε ένα πρόγραμμα το οποίο έχει 5 ιδιωτικά μαθήματα, 5 ομαδικά μαθήματα και 15 ώρες χορευτικής εξάσκησης, που είναι το πιο σημαντικό για να μπορέσετε να αφομοιώσετε όλες τις πληροφορίες που μαθαίνετε στα μαθήματά σας, 25 ώρες χορού σύνολο, το οποίο πρόγραμμα η κανονική του τιμή είναι 155 ευρώ. Σήμερα και για όλο το υπόλοιπο της εκπομπής μπορείτε μόνο με 48 ευρώ να πάρετε αυτή την ιδιαίτερη προσφορά. Μην χάσετε αυτή την ευκαιρία. Με την μοναδική προσφορά των 5 ιδιωτικών μαθημάτων. Τηλεφωνήστε τώρα στο 210 41 11 002, επαναλαμβάνω, 210 41 11 002 και πάρτε αυτή την προσφορά για την διάρκεια της εκπομπής. Προσοχή, αυτή η προσφορά ισχύει μόνο για την απόψινή εκπομπή. Είμαστε με τη Σάντι εδώ για να σας δείξουμε το βασικό βήμα σε έναν κουβανέζικο χορό, ο οποίος είναι δημοφιλής σε όλον τον κόσμο. Το μάμπο. Δείχνουμε το βασικό βήμα για τον καβαλιέρο. Καβαλιέρος, ως γνωστόν, ξεκινάει με το αριστερό πόδι και κάνει μία αλλαγή βάρους προς τα μπροστά. Το οποίο σημαίνει να βάλω το βάρος μου μπροστά στο αριστερό πόδι, να το επαναφέρω στο δεξί, και αυτό σημαίνει αλλαγή βάρους. Ύστερα θα φέρω το αριστερό μου πόδι στο πλάι. Πριν δείξουμε και το υπόλοιπο βασικό, θα παραμείνουμε λίγο στην έννοια αλλαγή βάρους, διότι είναι το πιο σημαντικό στοιχείο στο χώρο. Αλλαγή βάρους σημαίνει να μεταφέρω το βάρος μου σε ένα βηματισμό μπροστά, αλλά να επιστρέψω άλλη μία φορά πίσω. Μία αλλαγή βάρους μπορεί να γίνει προς όλες τις κατευθύνσεις, όπως παραδείγματος χάρη προς τα πλάγια. Μπορώ να κάνω μεταφορά βάρους στο αριστερό πόδι και να επιστρέψω στο δεξί. Όλο αυτό λέγεται αλλαγή βάρους. Έτσι λοιπόν επιστρέφουμε για ακόμα μια φορά στο βασικό βήμα του μάμπο και λέμε το εξής. Με το αριστερό μας πόδι κάνουμε μια αλλαγή βάρους μπροστά. Αλλαγή. Και φέρνουμε το πόδι μας στο αριστερό πλάι. Τώρα έχουμε ελεύθερο το δεξί πόδι και κάνουμε την ίδια διαδικασία προς τα πίσω. Αλλαγή βάρους προς τα πίσω και μετά το δεξί πόδι στο πλάι. Επαναλαμβάνουμε άλλη μια φορά το βασικό μας βήμα στο μάμπο. Έχουμε με το αριστερό πόδι αλλαγή βάρους μπροστά και πλάι, αλλαγή βάρους πίσω και πλάι. Επαναλαμβάνουμε αυτό το βήμα από μια άλλη γωνία, ξεκινώντας πάντα με το αριστερό πόδι. Ο καβαλιέρος λέει αλλαγή βάρους μπροστά και πλάι, και τώρα με το δεξί πόδι αλλαγή βάρους πίσω και πλάι. Άλλη μια φορά. Με το αριστερό ξεκινάω και λέω αλλαγή βάρους μπροστά και πλάι, αλλαγή βάρους πίσω και πλάι. Και τώρα θα δούμε το βασικό βήμα για τις γυναίκες. Το βασικό βήμα λοιπόν της δάμας ξεκινάει με το δεξί πόδι και έχουμε αλλαγή βάρους πίσω και πλάι το δεξί πόδι, και μετά με το ελεύθερο αλλαγή βάρους μπροστά και πλάι το αριστερό πόδι. Αυτό είναι ένα ολόκληρο βασικό για την δάμα.
Επαναλαμβάνουμε από πρώτη στάση ποδιών, δηλαδή κλείνουμε τα ποδαράκια. Άλλη μια φορά το βασικό βήμα της ντάμας. Ξεκινάμε με το δεξί πόδι και κάνουμε αλλαγή βάρους πίσω και πλάι και μετά αλλαγή βάρους μπροστά και πλάι. Και θα δείξουμε το ίδιο βήμα από μια άλλη γωνία. Πάντα η ντάμα ξεκινάει με το δεξί πόδι και έχουμε αλλαγή βάρους πίσω και πλάι, αλλαγή βάρους μπροστά με το αριστερό και πλάι. Άλλη μια φορά και αλλαγή βάρους πίσω με το δεξί και πλάι, αλλαγή βάρους μπροστά με το αριστερό και πλάι. Η στάση σώματος με την οποία κρατιούνται τα δύο μέλη του ζευγαριού είναι η εξής. Ο καβαλιέρος κρατάει το χέρι της δάμας λίγο πιο πάνω από το ύψος των ματιών της. Εδώ, σε αυτό το σημείο. Βλέπουμε ότι αφήνουμε ένα χωρίο ανάμεσα στους δύο πύχεις, γιατί χρειαζόμαστε ένα ιδιαίτερο χώρο μεταξύ μας, προκειμένου να μπορέσουν να βγουν όλα τα βήματα και να μην προσκρούσει ο ένας πάνω στον άλλο. Το δεξί χέρι του καβαλιέρου έρχεται στην ομοπλάτη της δάμας και πιάνει ακριβώς σε αυτό εδώ το σημείο. Η ντάμα με το αριστερό της χέρι έρχεται και κλειδώνει στο δελτοειδή του καβαλιέρου για να δημιουργήσουν μια αντίσταση ο ένας με τον άλλον. Δηλαδή, προσπαθούμε να σπρώξουμε κατά κάποιο τρόπο ο ένας τον άλλον, προκειμένου να έχουμε ένα σταθερό κράτημα, μια συμπαγικότητα, όπως λέμε, μεταξύ μας. Έτσι λοιπόν, αριστερό χέρι του καβαλιέρου ψηλά και το δεξί στην ομοπλάτη, ενώ η ντάμα κρατάει με αυτόν ακριβώς τον τρόπο τον καβαλιέρο στο δεξί μπράτσο. Δείχνουμε λοιπόν πώς διαμορφώνεται το βασικό βήμα από τη στιγμή που πιαστούν τα δύο μέλη του ζευγαριού. Έχουμε αλλαγή βάρους μπροστά για τον καβαλιέρο και πλάι. Αλλαγή βάρους πίσω και πλάι. Αλλαγή βάρους μπροστά και πλάι. Αλλαγή βάρους πίσω και πλάι. Και τώρα θα το δείξουμε αυτό με μουσική. Ξεκινάμε λοιπόν να δείξουμε πώς χορευτικά μέσα στη μουσική διαμορφώνεται το βασικό βήμα του μάμου. Και τώρα θα σας δείξουμε το δεύτερο δημοφιλέστερο βήμα στο χορό μάμου. Το βήμα αυτό λέγεται cross-over. Ξεκινάμε με το βήμα του καβαλιέρου, ο οποίος πρέπει στην αρχή να κάνει ένα βασικό βήμα. Οπότε έχουμε αλλαγή βάρους μπροστά και πλάι, αλλαγή βάρους πίσω και πλάι. Το βάρος του είναι καθαρά στο δεξί πόδι, έχει ελεύθερο το αριστερό και κάνει ακριβώς το ίδιο πράγμα, αλλαγές βάρους δηλαδή, μόνο που θα τις κάνει πλευρικά. Δηλαδή δεν θα είναι απέναντι από την ντάμα του, ξεκινώντας προς τα δεξιά την πρώτη αλλαγή βάρους. Έχουμε λοιπόν αλλαγή βάρους και πλάι. Η επόμενη θα είναι στην άλλη πλευρά. Αλλαγή βάρους και πλάι. Θα κάνουμε μία τρίτη ακόμα. Αλλαγή βάρους και πλάι. Και στο τέλος θα στρίψουμε την ντάμα μας κάνοντας μία αλλαγή βάρους προς τα πίσω για να κλείσουμε το βήμα. Αλλαγή βάρους και πλάι. Και κλείνει το βήμα crossover. Επαναλαμβάνουμε άλλη μια φορά για τους καβαλιέρους. Το βήμα ξεκινάει εννοείται με το αριστερό πόδι και αλλαγή βάρους μπροστά και πλάι. Αλλαγή βάρους πίσω και πλάι. Και αφού ολοκληρώσω ένα βασικό, τώρα μπαίνω στο crossover. Το οποίο γίνεται αλλαγή βάρους μία φορά δεξιά και πλάι. Αλλαγή βάρους μπροστά μία φορά στα αριστερά. Αλλαγή βάρους στα δεξιά και στο τέλος στρίβω την ντάμα μου, όπως θα δείτε αργότερα που θα πιαστούμε με την σάτα. Πάμε να δούμε αυτό το βήμα από μία άλλη γωνία. Ξεκινάμε λοιπόν με το βασικό βήμα και έχουμε αλλαγή βάρους και πλάι. Αλλαγή βάρους πίσω και πλάι. Και τώρα ξεκινάει το crossover. Αλλαγή βάρους στα δεξιά και πλάι. Αλλαγή βάρους στα αριστερά και πλάι. Αλλαγή βάρους στα δεξιά και πλάι. Και τώρα αλλαγή βάρους για να κλείσω και να στρίψω την ντάμα. Μια τελευταία φορά επανάληψη. Έχουμε αλλαγή βάρους και πλάι. Βασικό βήμα και τώρα μπαίνουμε crossover. Αλλαγή και πλάι. Αλλαγή και πλάι. Αλλαγή και πλάι. Και μετά τις τρεις αλλαγές βάρους στρίβω την ντάμα μου
κάνοντάς της μία αλλαγή βάρους πίσω. Έτσι λοιπόν έχουμε το γυναικείο βήμα ξεκινάει πάντα με το δεξί πόδι. Προσοχή για τις κυρίες, θα κάνουμε πρώτα ένα βασικό βήμα και μετά θα πούμε στο crossover. Πάμε λοιπόν ένα βασικό βήμα με το δεξί και αλλαγή βάρους και πλάι. Αλλαγή βάρους μπροστά και πλάι και τώρα η ντάμα θα ξεκινήσει την πρώτη της πλαϊνή αλλαγή βάρους προς τα αριστερά. Αντίθετα από τον καβαλιέρο, γιατί αφού κοιτάζονται σαν καθρέφτης, εννοείται ότι το είδωλο λειτουργεί αντίθετα. Αριστερά λοιπόν έχουμε την πρώτη αλλαγή βάρους στο πλάι και μετά επαναφορά. Η δεύτερη αλλαγή βάρους είναι στα δεξιά της ντάμας, αλλαγή βάρους και πλάι και η τρίτη είναι πάλι προς τα αριστερά, αλλαγή βάρους και πλάι και ύστερα η ντάμα θα κάνει μια στροφή απλή περπατητή προς τα δεξιά. Προσέξτε με 3 βηματάκια. 1, 2 και 3. Με 3 βήματα λοιπόν η ντάμα στρίβει και ολοκληρώνεται το βήμα crossover. Επαναλαμβάνουμε άλλη μια φορά. Ξεκινάμε με βασικό βήμα και έχουμε για την ντάμα μας αλλαγή βάρους και πλάι, μπροστινή αλλαγή βάρους και πλάι. Εδώ ολοκληρώσαμε το βασικό. Τώρα ξεκινάει το crossover. Πάμε. Αλλαγή βάρους προς τα αριστερά και πλάι. Αλλαγή βάρους προς τα δεξιά και πλάι. Αλλαγή βάρους προς τα αριστερά και πλάι. Και μετά με 3 βηματισμούς πάμε. 1, 2, 3. Με 3 βηματάκια η ντάμα στρίβει. Να δούμε αυτό το βήμα και από μια άλλη γωνία. Ξεκινάμε με το δεξί πόδι και έχουμε βασικό βήμα αλλαγή βάρους και πλάι. Αριστερό μπροστά αλλαγή βάρους και πλάι και ξεκινάμε το crossover. Η πρώτη είναι προς τα αριστερά της ντάμας. Αλλαγή βάρους λοιπόν και επαναφορά. Ύστερα προς τα δεξιά, αλλαγή βάρους και πλάι. Ύστερα προς τα αριστερά πάλι, αλλαγή βάρους και πλάι. Και τώρα η στροφή της ντάμας γίνεται με 3 βήματα. 1, 2, 3 και ολοκληρώνουμε το βήμα crossover. Όταν έρθει λοιπόν η στιγμή για να πιεστούμε, προκειμένου να μπορέσετε να δείτε σωστά αυτό το βήμα, θα σας το δείξουμε υπογωνία. Έχουμε λοιπόν στην αρχή του crossover ένα βασικό. Αλλαγή βάρους και πλάι, αλλαγή βάρους και πλάι. Ο καβαλιέρος πρέπει να κατεβάσει αυτομάτως το χεράκι του εδώ, διότι το χέρι διευθύνει την ντάμα. Δηλαδή, έχουμε το σινιάλο το απαραίτητο, προκειμένου η ντάμα να καταλάβει ότι ναι, τώρα θα εκτελέσει ένα crossover και όχι ένα βασικό. Και τώρα ξεκινάμε το βήμα που σας δείξαμε προηγουμένως. Πάμε λοιπόν. Αλλαγή βάρους δεξιά για τον καβαλιέρο και πλάι. Συνεχίζω και κρατάω την ντάμα μου στα 2 χεράκια. Αλλαγή βάρους προς τα αριστερά για τον καβαλιέρο και πλάι. Ξαναπιάνω πάλι τα 2 χέρια. Αλλαγή βάρους προς τα δεξιά για τον καβαλιέρο και πλάι. Και τώρα θα σηκώσει ο καβαλιέρος στο αριστερό του χέρι και θα οθήσει την ντάμα για να κάνει στροφή. Στροφή για την ντάμα και κλείσιμο του βήματος. Επαναλαμβάνουμε άλλη μια φορά. Το δείχνουμε από μια άλλη γωνία. Το βήμα crossover. Ξεκινάμε με βασικό. Και έχουμε αλλαγή βάρους και πλάι, αλλαγή βάρους και πλάι. Βλέπετε το σινιάλο με το που ολοκληρώσει η ντάμα την αλλαγή βάρους. Κατευθείαν ο καβαλιέρος κατεβάζει το χέρι. Και ξεκινάμε. Αλλαγή βάρους προς τα δεξιά και πλάι. Αλλαγή βάρους προς τα αριστερά και πλάι. Αλλαγή βάρους προς τα δεξιά και πλάι. Και αλλαγή βάρους για να κλείσει ο καβαλιέρος στροφή για την ντάμα. Είμαι ο Δημήτρης, μαζί με την Εύα. Σήμερα θα σας δείξουμε το βασικό βήμα στο βάλς. Είναι ένας χορός κατεξοχήν που χορεύεται σε δεξιώσεις και σε γάμους. Είναι ο χορός της ισορροπίας, γι' αυτό και στις σχολές The Dance Club τους δίνουμε πάρα πολύ μεγάλη σημασία, δεδομένου ότι γυμνάζονται πολύ καλά τα πόδια όλων των κοινωνικών χορευτών, όλων των μαθητών. Γι' αυτό λοιπόν, για να τους τροφοδοτήσουμε με ισορροπία, τον έχουμε σαν έναν από τους βασικότερους μας χορούς. Δείχνουμε λοιπόν το βασικό βήμα για τον καβαλιέρο. Ξεκινάμε με το αριστερό πόδι, όπως πάντα, και κάνουμε ένα τετράγωνο κάτω στο έδαφος. Προσέξτε. Ξεκινάω με το αριστερό πόδι και κάνω ένα βήμα μπροστά. Μετά κάνω πλάι, φέρνω τα πόδια μαζί, αλλάζω βάρος και τώρα ξεκινάω με το δεξί πόδι προς τα πίσω και λέω πίσω, πλάι
και μαζί. Όπως θα παρατηρήσατε, υπάρχει μια τεχνική ανύψωσης και βύθισης που είναι το βασικό τεχνικό χαρακτηριστικό του βάλς. Αυτό διέπει όλη την κίνησή μας και τον κάνει να φαίνεται έναν πολύ όμορφο και αιθέριο χώρο. Αυτή η τεχνική λέγεται Rise and Fall και θα την ακολουθήσουμε καθ' όλη τη διάρκεια που θα εκτελούμε το βασικό μας βήμα. Επαναλαμβάνουμε άλλη μια φορά λοιπόν το βασικό βήμα και έχουμε το αριστερό πόδι μπροστά. 1, 2, 3 βηματάκια. 1, 2, 3 βηματάκια. Και όπως βλέπετε δημιούργησα ένα τετράγωνο. Δείχνουμε το βασικό βήμα από μια άλλη γωνία. Ξεκινάμε το αριστερό πόδι προς τα μπροστά και έχουμε 1, 2, 3 και 1, 2, 3. Και έτσι φτιάξαμε το τετραγωνάκι μας. Δείχνουμε άλλη μια φορά μπροστά με το αριστερό. 1, 2, 3 και πίσω με το δεξί. 1, 2, 3. Τώρα θα δούμε το βασικό βήμα της δάμας, η οποία ως γνωστόν ξεκινάει πάντα σε όλους τους διεθνείς χορούς με το δεξί της πόδι. Ένα τετράγωνο θα σχηματίσει και η Εύα για εσάς, οπότε ξεκινάμε με το δεξί μας πόδι και λέμε δεξί πόδι πίσω, κάνουμε πλάι, ερχόμαστε μαζί και μετά φεύγουμε με το αριστερό πόδι προς τα μπροστά, κάνουμε πλάι και φέρνουμε τα πόδια μαζί. Αυτό λοιπόν είναι το τετραγωνάκι, είναι το βασικό βήμα του βάλς. Δείχνουμε άλλη μια φορά για τις κυρίες. Ξεκινάμε. Δεξί πόδι πίσω, πλάι και μαζί. Αριστερό πόδι μπροστά, πλάι και μαζί. Το βασικό βήμα, όταν πιαστεί το ζευγάρι, λειτουργεί ως εξής. Με την τεχνική ανύψωσης βύθισης κάνουμε βύθιση στο πρώτο βήμα, 1, ανύψωση στο δεύτερο και μετά στο τρίτο πάμε στο υψηλότερο σημείο. Που σημαίνει ότι πρέπει να προσέξουμε πάρα πολύ να φέρουμε τα πόδια μας δίπλα το ένα στο άλλο για να έχουμε καλή ισορροπία και να μπορούμε να ανεποκατεβαίνουμε χωρίς να χάσουμε την ισορροπία μας. Να κλείσουμε καλά τους προσαγωγούς δηλαδή. Επαναλαμβάνουμε άλλη μια φορά με βύθιση και ανύψωση. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Αυτό είναι το βασικό βήμα του βάλς. Βάζουμε λοιπόν μουσική για βιενέζικο βάλς. Στα dance club λοιπόν διδάσκουμε Latin, ευρωπαϊκούς, μοντέρνους, oriental, hip hop, αργεντίνικο, salsa και εν γέννη όλους τους δημοφιλέστερους ξένους χορούς, διεθνείς χορούς. Επίσης, όσον αφορά τους ελληνικούς χορούς, αυτό που έχουμε σαν πρόγραμμα είναι πλήρες, διότι έχουμε και λαϊκούς και παραδοσιακούς. Διότι όπως ξέρετε πάρα πολύ καλά, σε όλα τα γλέντια θα ακούσουμε και ζεϊμπέκικο που ανήκει στην γάμα των λαϊκών χορών και χασάπικο και σιρτάκι και χασαποσέρβικο, αλλά θα ακούσουμε όμως και τσάμικο, καλαματιανό, κριτικά, ποντιακά. Όλους και αυτούς και άλλους χορούς διδάσκουμε στα dance club, γι' αυτό σας παροτρύνουμε να έρθετε να ξεκινήσετε τώρα χορό. Έτσι λοιπόν, απόψε για εσάς, έχουμε μια ιδιαίτερη προσφορά. Σας προσφέρουμε ένα πρόγραμμα το οποίο έχει 5 ιδιωτικά μαθήματα, 5 ομαδικά μαθήματα και 15 ώρες χορευτικής εξάσκησης, που είναι το πιο σημαντικό για να μπορέσετε να αφομοιώσετε όλες τις πληροφορίες που μαθαίνετε στα μαθήματά σας. 25 ώρες χορού σύνολο, το οποίο πρόγραμμα η κανονική του τιμή είναι 155 ευρώ. Σήμερα και για όλο το υπόλοιπο της εκπομπής μπορείτε μόνο με 48 ευρώ να πάρετε αυτή την ιδιαίτερη προσφορά. Μην χάσετε αυτή την ευκαιρία. Σήμερα που σας δίνουμε την μοναδική προσφορά των 5 ιδιωτικών μαθημάτων, τηλεφωνήστε τώρα στο 210 41 11 002, επαναλαμβάνω, 210 41 11 002 και πάρτε αυτή την προσφορά
για την διάρκεια της εκπομπής. Προσοχή, αυτή η προσφορά ισχύει μόνο για την απόψινή εκπομπή. Και σήμερα θα σας δείξουμε το βασικό βήμα της σάμπα με την σάλια. Ξεκινάμε από το βασικό βήμα του καβαλιέρου. Ο καβαλιέρος ξεκινάει πάντα με το αριστερό πόδι και έτσι. Κάνει ένα βήμα προς τα μπροστά και μετά φέρνει το δεξί πόδι ακριβώς πλάι στο αριστερό και κάνει αλλαγή βάρους. Επειδή είναι ελεύθερο το δεξί, κάνουμε βήμα προς τα πίσω και ύστερα φέρνουμε το αριστερό μπροστά και κάνουμε αλλαγή βάρους. Έτσι λοιπόν, ολοκληρώσαμε το βασικό βήμα της σάμπα, το οποίο επαναλαμβάνουμε άλλη μια φορά. Είναι αριστερό πόδι προς τα μπροστά. Βήμα λοιπόν μπροστά, φέρνουμε το δεξί, αλλαγή βάρους και ύστερα φέρνουμε το δεξί πόδι προς τα πίσω, βήμα και το αριστερό ακριβώς δίπλα στο άλλο για να κάνει αλλαγή βάρους. Αυτό το βήμα, το βασικό της σάμπα, όταν πάρει ρυθμό δεν έχει συνεχή κίνηση, αλλά κάνω ένα μικρό σταμάτημα στο βηματισμό, κάνω γρήγορη αλλαγή βάρους. Ένα μικρό σταμάτημα στο βηματισμό και γρήγορη αλλαγή βάρους. Γι' αυτό και το μετράμε ως εξής. Quick, a quick. Quick, a quick. Γρήγορα, a γρήγορα, γρήγορα, a γρήγορα. Και τώρα θα δείξουμε αυτό το βήμα από μια άλλη γωνία, για τον καβαλιέρο. Έχουμε λοιπόν με το αριστερό πόδι, κάνουμε βήμα μπροστά. Και φέρνουμε το δεξί πόδι δίπλα και κάνουμε αλλαγή βάρους. Με το δεξί πόδι που είναι ελεύθερο κάνουμε βήμα πίσω και τώρα αλλαγή βάρους. Και τελειώσαμε το βασικό της σάμπα. Άλλη μια φορά, με το αριστερό μπροστά, αλλαγή με το δεξί πίσω, αλλαγή με το αριστερό. Και τώρα θα δούμε το ίδιο βήμα από την ντάμα μας. Για τις γυναίκες και η ντάμα ξεκινάει με το δεξί πόδι προς τα πίσω. Και έχουμε βήμα πίσω, φέρνουμε το αριστερό ακριβώς δίπλα και κάνουμε αλλαγή βάρους με το αριστερό. Τώρα είναι ελεύθερο το αριστερό και κάνουμε βήμα μπροστά, φέρνουμε το δεξί δίπλα και κάνουμε αλλαγή βάρους με το δεξί. Αυτό είναι το βασικό βήμα της σάμπα για την ντάμα. Επαναλαμβάνουμε άλλη μια φορά. Δεξί πόδι πίσω και αλλαγή βάρους. Αριστερό πόδι μπροστά, και αλλαγή βάρους. Δεξί πόδι πίσω και αλλαγή βάρους. Αριστερό πόδι μπροστά και αλλαγή βάρους. Να γυρίσουμε από μια άλλη γωνία. Ξεκινάει πάντα η ντάμα, είπαμε, με το δεξί. Έτσι κάνει βήμα προς τα πίσω με το δεξί και δεξί πόδι πίσω, αλλαγή βάρους, αριστερό πόδι μπροστά, αλλαγή βάρους. Άλλη μια φορά, δεξί πόδι πίσω, αλλαγή βάρους, αριστερό πόδι μπροστά, αλλαγή βάρους. Το κράτημα, όπως σε όλους τους καβανέζικους ρυθμούς, ρούμπα, μάμπο, τσάτσα και σάμπα, είναι ακριβώς το ίδιο. Ο καβαλιέρος κρατάει το χέρι της ντάμας λίγο πιο πάνω από το ύψος των ματιών της και η ομοπλάτη, στην αριστερή ομοπλάτη, το δεξί χέρι του καβαλιέρου κρατάει εδώ σταθερά. Έτσι λοιπόν το βήμα γίνεται ως εξής. Βήμα μπροστά, αλλαγή, βήμα πίσω, αλλαγή. Βήμα μπροστά, αλλαγή, βήμα πίσω, αλλαγή. Σε αυτό το σημείο, χωρίς να σας κουράσουμε για να σας δείξουμε το δεύτερο βήμα βασικό, όπως το λέμε, την ίδια κίνηση μπορούμε να την κάνουμε όχι μόνο προς πίσω, αλλά και πλάι. Έτσι λοιπόν θα κάνουμε ένα βήμα στο πλάι, αλλαγή βάρους, ένα βήμα στο πλάι, αλλαγή βάρους. Και αυτό λέγεται β' βασικό. Και προσέξτε πώς γίνεται η εναλλαγή μεταξύ πρώτου και δεύτερου βασικού. Βήμα μπροστά για τον καβαλιέρο, αλλαγή βάρους, βήμα πίσω, αλλαγή βάρους. Και τώρα, βήμα στο πλάι, αλλαγή, βήμα στο πλάι, αλλαγή. Και θα βάλουμε μουσική αμέσως τώρα για να δούμε χορευτικά πώς γίνεται η σάμπα.
Το εστιατόριο Ιταλικής κουζίνας Peppermoon, που βρίσκεται στον Κορυδαλό, Διομήδους 25 στην πλατεία Μέμου, προσφέρει για όλα τα μέλη της σχολής χορού Dance Club από Δευτέρα έως Πέμπτη 20% έκπτωση με την επίδειξη της κάρτας μέλους. Εστιατόριο Peppermoon στον Κορυδαλό, Διομήδους 25, τηλέφωνο κρατήσεων 210 49 74 886. Perdóname, pues sé que te fallé. Hice borrarse de tu rostro esa sonrisa que lastimé tu corazón con tanta prisa que no me di ni cuenta que era yo quien más perdía. Perdóname, mi amor, perdóname, mujer, si no supe cuidar de tu amor como te merecías, si con otras buscaba el amor que a tu lado tenía, si te hice esperar mil noches llorar no sabía. Perdóname, mujer, perdóname, mujer, si no supe cuidar de tu amor como te merecías, si con otras buscaba el amor que a tu lado tenía, si te hice esperar mil noches llorar no sabía. Perdóname, mujer, si me quieres todavía. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτή την εκπομπή. Ελπίζω όλα τα βήματα τα οποία σας δείξαμε απόψε να ήταν χρήσιμα για εσάς και αύριο, μεθαύριο, να βγείτε κάπου έξω, σε κάποιο μαγαζί και να τα εξασκήσετε, να περάσετε όμορφα χορεύοντας. Μην ξεχνάτε, σας περιμένουμε στα Dance Club, στη μεγάλη οικογένεια των Dance Club, των σχολών χορού, για να μάθετε χορό. Να περάσετε όμορφα, να διασκεδάσετε, μα πάνω απ' όλα να ανεβάσετε το επίπεδο της ζωής σας. Με την απόψινή προσφορά, στο τέλος της εκπομπής, θα αποκτήσετε αυτό το μοναδικό προνόμιο, 25 ώρες χορού, από 155 ευρώ, μόνο με 48 ευρώ. Τηλεφωνήστε τώρα.